επόμενο. Τώρα στα ελληνικά. Ας μην ήμουν Ελληνίδα μετανάστρια και θα βλέπατε τι τρώω. Επίσης, αυτές οι δύο είναι δικές σας. Καλή. Πήγα να πάω από δεξιά, αλλά Είδες που τα αλλάξαμε το πλασάρω μοτίβο. κι άλλοι. Κοίτα, έτσι πήγε. Πώληση. Λοιπόν, έχουμε ήδη μία. Άλλη μία. Ντανιέλ, one. Μπούλα. Μάλλον, All. κάτσε. Far away. Μπράβο. Αυτό. Πολύ καλή. Πολύ καλή, δύο. Δύο. Εγώ τι κάνω. Έχω και μία εγώ, Ναι, εγώ τι κάνω. Ρίξτε σε. Σο. Στο This team, this team, μπούλες. Come to play. 1, 2, 3, 4, 5, 6. One team is 6. Πες του τα Daniel, six come to bullets. exercise here. Yeah, okay. Later to take photo. Video. Ah, video. Okay. Wait. One, two, πάμε για μία και three, πάνε για four, δύο. five, six. Πάνε για τρεις. Six half, okay. Okay. First, through one ball. Near. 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 Go Okay. near. Αρχικά και τα μυστικά. Τα λένε και μυστικά μαζί. No, it's no good. Okay. Okay. Είναι σχέδιο. Δεν πρέπει να το αντιληφθεί ο αντίπαλος. Yes, now Ramiro. I near you far. Okay. Ακουστεί, λάδι και τη γανίτα.